Ιωακήμ! Άντε πάμε. Νικόλα! Νικόλα! Κοντά μας έχουμε το βοηθό προπονητή του ΕΑΝΤΑ Ευρώτα, Αποστόλη Γουρδομιχάλη. Αποστόλη, δύο λόγια για τον αγώνα. Ευχαριστούμε πολύ. Δίνουμε μια προσπάθεια με τα παιδιά της Ακαδημίας Επιτοπλίστων, μια νεανική ομάδα. Προσπαθήσαμε, κυκλοφορήσαμε την μπάλα. Τις ευκαιρίες που δημιουργήσαμε δεν τις κάναμε σε γκολ. Μια στιγμή αδράνειας μας τύχησε. Κάθε παιχνίδι κοιτάμε να μαζέψουμε εμπειρίες, να παίξουν τα παιδιά και ό,τι μας βγει. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Κοντά μας έχουμε τον προπονητή του Απόλλων Ξηροκαπείου, κύριο Παναγιώτη Μπασουράκο. Παναγιώτη, δύο λόγια για τον αγώνα. Ξέραμε ότι παίζουμε σε ένα πολύ δύσκολο αγωνιστικό χώρο. Παλέψαμε και δύο ομάδες. Όποια ομάδα το έβαζε άπαιρνε το παιχνίδι. Τα κατάφερε δικιά μου και πολλά συγχαρητήρια. Συνεχίζουμε. Συγχαρητήρια και στην ομάδα του ΕΑΝΤΑ για τη φιλοξενία και καλό πρωτάθλημα σε όλους. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.